Αν μισείτε να διπλώνετε ρούχα και τυχαίνει να ζείτε στην περιοχή του κόλπου, η νεοσύστατη εταιρεία Weave έχει το ρομπότ για εσάς, το Isaac Zero. Το Isaac Zero χρειάζεται περίπου 30 έως 90 λεπτά για να διπλώσει μια λεκάνη ρούχα, σύμφωνα με την Weave. Αυτό είναι το μόνο που κάνει. Είναι σταθερό και χρειάζεται μια κανονική πρίζα τείχου και δεν μπορεί να διπλώσει μεγάλες κουβέρτες, σεντόνια ή ρούχα που είναι ανάποδα. Δεν είναι πλήρως αυτόνομο, καθώς υπάρχουν τηλεχειριστές που βοηθούν με τις πιο δύσκολες διπλώσεις, αν και η Weave λέει ότι η απόδοση θα βελτιωθεί με την πάροδο του χρόνου. Η Weave εντάσσεται σε μια αυξανόμενη λίστα εταιριών που εργάζονται για την κατασκευή ρομπότ που εξαλείφουν τις δουλειές του σπιτιού, με την ελπίδα ότι οι άνθρωποι θα τα καλωσορίσουν στα σπίτια τους. Παρά τη διαφημιστική εκστρατεία, ωστόσο, δεν είμαστε σίγουροι αν τα ρομπότ αυτά είναι έτοιμα για πραγματικά σπίτια ακόμα. Η τεχνολογία των ρομπότ έχει κάνει μεγάλα βήματα προόδου τα τελευταία χρόνια, με πολλές εταιρείες να επενδύουν στην ανάπτυξη ρομποτικών συστημάτων που μπορούν να αναλάβουν καθημερινές δουλειές. Το Isaac Zero είναι ένα από τα πιο πρόσφατα παραδείγματα αυτής της τάσης, προσφέροντας μία λύση για όσους θέλουν να απαλλαγούν από την αγκαρία του διπλώματος των ρούχων. Ωστόσο, το γεγονός ότι το ρομπότ δεν είναι πλήρως αυτόνομο και απαιτεί ανθρώπινη παρέμβαση σε ορισμένες περιπτώσεις, δείχνει ότι υπάρχει ακόμα δρόμος για να διανυθεί πριν τα ρομπότ γίνουν αναπόσπαστο μέρος της καθημερινότητάς μας. Επιπλέον, το υψηλό κόστος του Isaac Zero μπορεί να αποτελέσει εμπόδιο για πολλούς καταναλωτές, περιορίζοντας την αγορά του σε ένα μικρότερο κοινό. Παρά τις προκλήσεις, η Weave και άλλες εταιρείες συνεχίζουν να εργάζονται για τη βελτίωση των ρομποτικών συστημάτων, με στόχο να τα καταστήσουν πιο προσιτά και λειτουργικά για το ευρύ κοινό. Η εξέλιξη της τεχνολογίας αυτής μπορεί να φέρει επανάσταση στον τρόπο που διαχειριζόμαστε τις δουλειές του σπιτιού, προσφέροντας μεγαλύτερη άνεση και ελευθερία χρόνου στους καταναλωτές.